Φευγαλαία εντύπωση η νύχτα, γλιστρά απαλά στο μοναχό δωμάτιο. Ξέμεινα εδώ, στη σκάμαρη στο ξοδεμένο κλάμα. Αγαπούσα πολύ τα ταξίδια, ώσπου βρήκα εσένα να κλαις και μίκρινε ο κόσμος. Έψαξα το χρόνο μου, στο χρόνο σου, την άδολη αγάπη στα στενά της αμαρτίας. Τη σπάθη να κόψω τα ρολόγια στην ανοιξιάτικη ησημερία. Τη συνείδηση έψαξα, σαν κίτρο ολόπικρο να την γλυκάνω. Τον πόλεμο, βρίσκοντας την ειρήνη στα θλιμμένα σου μάτια. Τα σφαχτάρια έκαναν κατοχή στην ψυχή μου και αγέροχες ώρες μετρούσαν τα λεπτά, τα δευτερόλεπτα στο σανδαλόξυλο που καίγε στις νεκρικές πυρές του κόσμου. Σ' τρυφερά να σπάζεσαι τα ολογράμματα των αστεριών, το εντύπωμα της λάμπας, όπου ιστός και πικρέμαται στο λάγνο σου το ξόφριδο, την ανοφέρεια των ωρών στα ασφαλιστά σου χείλη, όπου μετρούν γεννήσεις και θανάτους, τις απιχνασμένες μορφές των πουλιών στα χέρια σου, όπου στάλαξαν δηλητήριο μετανάστη στο ταξίδι μας, και εκείνο το μυρωδάτο στήθος της καρτερίας στη ματιά σου, όπου στίχια τρυφούν στο γάλα των θεών. Και φρύνησα τις ώρες που φύγαν χωρίς λέξη, τους πεθαμένους που τους λίστεψε η αδιαφορία, τα άψυχα κορμιά των παιδιών με το αταξίδευτο χαμογέλιο, τη ζωή που χωρίς δικαίωση, χωρίς μυρολόγοι κοίται στους άσιτους δρόμους. Σου χρωστώ χιλιάδες βηματισμούς και αιώνες ποιημάτων. Φευγαλαία εντύπωση ο ποιητής της ποίησης δέχεται το φίλημα, όπου ανακαλύπτει το φως μες στο σκοτάδι, όπου η συνείδηση γίνεται ομιλία και έτσι μοιράζεται η ζωή στα 2, στα 4, στα μέτρητα.